Βλέπεις τώρα, εγώ δεν βλέπω τίποτα. Τώρα βγάζει βίντεο. Άντε πάμε! Ένα, δύο! Σκάστε! Τώρα ξαπλωτά! Μόλις θα βρεθεί ο πόνος. Όχι στεγνώει. Πες, τι θα κάνουμε, push-ups. Push-ups! Αυτό δεν είναι push-ups. Κυλιακούς! Θεία, κάνε κυλιακούς, σε παρακαλώ. Να, εγώ κάνω, κοίτα. Άμα δεν βγει κανένας μαύρος με κάνει ένα μαστίγιο. Αλλά σου λέει για να έρθουν εδώ. Ένα, δύο. Πάμε με ρυθμό. Ένα πολύ αίσια. Ένα, Πάμε με ρυθμό. τρία, τέσσερα. Κάνει. Μπράβο κοπέλες, πιο γρήγορα. Εγώ θα κάνω κυλιακούς εδώ.